Ένα από τα πιο γνωστά αρωματικά φυτά είναι η λεβάντα. Είναι τόσες οι χρήσεις της που πολλοί την παρομοιάζουν με τον γνωστό ελβετικό σουγιά. Με άλλα λόγια, είναι ένα πολυχρηστικό βότανο. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Lavandula angustifolia, ενώ παλιότερα ήταν Lavandula officinalis λόγω των θεραπευτικών της ιδιοτήτων. Η ελληνική ονομασία είναι Lavandula asthenophilus, αλλά είναι πιο γνωστή ως λεβάντα. Υπάρχουν και άλλες κοινές ή λαϊκές ονομασίες όπως λαμπρί, χαμολίβανο, αγριολεβάντα, λαβαντούλα, λαβαντή, μυροφόρα, καραμπάση και αβαγιανός. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες ονομασίες και αν κάποιος γνωρίζει κάτι, ας το αναφέρει στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Το σίγουρο είναι πως υπάρχουν πολλά είδη λεβάντας. Η λεβάντα είναι πολυετής θάμνος με ύψος 30 έως 80 εκατοστά. Έχει γκριζοπράσινα φύλλα, στενά ως λογχοειδή και μικρά μοβ εύωσμα ερμαφρόδιτα άνθη σε τσαμπιά. Η ανάπτυξη του φυτού είναι πυκνή και σφαιρική. Η ανθοφορία και η συγκομιδή γίνονται από τον Μάιο έως τον Σεπτέμβριο και η καρποφορία από τον Αύγουστο έως τον Οκτώβριο. Η λεβάντα καλλιεργείται σε εδάφη πλούσια σε ασβέστιο, καθώς αυτό βοηθά την ανάπτυξη του φυτού και βελτιώνει την ποιότητα του αιθερίου ελαίου της. Είναι φυτό που δεν αγαπά την υγρασία, αλλά ούτε και την ολοσχερή ξηρασία. Το έδαφος καλλιέργειας πρέπει να είναι ελαφρύ και χαλικώδες. Ο πολλαπλασιασμός γίνεται με σπόρους, με μοσχεύματα και με παραφιάδες. Η λεβάντα είναι γνωστή από την αρχαιότητα. Οι Αιγύπτιοι και οι Φοίνικες την χρησιμοποιούσαν στην ταρήχευση, στα καλλυντικά προϊόντα, αιθέρια έλαια, μασάζ και αλυφές, αλλά και γιατροσόφια της εποχής. Όταν άνοιξε ο τάφος του Τουτανχαμών, βρέθηκαν βάζα γεμάτα με αλυφές που περίχαν κάτι που έμοιαζε με λεβάντα. Οι αρχαίοι Έλληνες ονόμαζαν τη λεβάντα νάρδο από την πόλη Νάρδα της Συρίας. Τη χρησιμοποιούσαν για τον αρωματισμό των λουτρών τους, όπως και για τον καλοπισμό του δέρματος. Συνήθιζαν επίσης να τη συνθλίβουν και να καίνε τα άνθη της, απελευθερώνοντας έτσι ένα ιδιαίτερα χαλαρωτικό καπνό. Οι Έλληνες έμαθαν πολλά από τους Αιγύπτιους σχετικά με τα αρώματα και τη χρήση των αρωματικών φυτών. Ο Θεόφραστος, στο βιβλίο του Περιοσμών, έγραψε για τις θεραπευτικές ιδιότητες των αρωμάτων. Αναφέρει μάλιστα τη λεβάντα ως μία από τις 50 περίπου θεραπευτικές ουσίες που χρησιμοποιούσαν οι Έλληνες. Σε αντίθεση με τους αρχαίους Αιγύπτιους που άλυφαν τα κεφάλια τους, ο Έλληνας φιλόσοφος Διογένης προτίμησε να αλείψει τα πόδια του λέγοντας «Όταν αλείφεις το κεφάλι σου με άρωμα, πηγαίνεις στον αέρα και μόνο τα πουλιά ωφελούνται από αυτό. Ενώ αν το τρίψω στα κάτω άκρα μου, τυλίγει όλο μου το σώμα και απολαμβάνω τη μυρωδιά του». Ο Ανακρέοντας συνέστησε να αλείφουν τα στήθη, καθώς λέγεται ότι ήταν η έδρα της καρδιάς. Οι Ρωμαίοι εκτίμησαν τη λεβάντα για τις θεραπευτικές και αντισηπτικές της ιδιότητες, για τη χρησιμότητά της στην αποτροπή των εντόμων και τη χρησιμοποιούσαν στο πλύσιμο. Άλλωστε, η ονομασία λεβάντα προέρχεται από το ιταλικό lavare, που σημαίνει πλύση, πλύσιμο, πλένο. Η πρώτη γραπτή αναφορά για τις θεραπευτικές ιδιότητες της λεβάντας φαίνεται να είναι αυτή του Έλληνα στρατιωτικού γιατρού, ριζοτόμου, φαρμακοποιού φαρμακολόγου και βοτανολόγου Διοσκουρίδη. Το 77 μετά Χριστόν, ο Διοσκουρίδης, στρατιωτικός γιατρός υπό τον Ρωμαίο αυτοκράτορα Νέρονα, συνέλεγε φαρμακευτικά φυτά από όλη τη Μεσόγειο. Περιέγραψε αυτά τα φυτά και έδωσε πληροφορίες για τις ιατρικές τους χρήσεις σε ένα έργο 5 τόμων με τίτλο «Περί ύλης ιατρικής». Η λεβάντα, έλεγε ο Διοσκουρίδης, όταν λαμβάνεται εσωτερικά, ανακουφίζει από τη δυσπεψία, τους πονοκεφάλους και τον πονόλαιμο. Για εξωτερική χρήση, η λεβάντα θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για τον καθαρισμό πληγών και εγκαυμάτων ή για τη θεραπεία δερματικών παθήσεων. Οι Ρωμαίοι στρατιώτες έπαιρναν μαζί τους λεβάντα σε εκστρατείες για να καλύψουν τις πληγές του πολέμου. Από την άλλη, οι Ρωμαίοι σκορπούσαν λεβάντα στο πάτωμα για να γλυκάνει την ατμόσφαιρα,
να υποκαπνίσει τα δωμάτια των ασθενών, αλλά και ως θυμίαμα για θρησκευτικές τελετές. Ο Πλίνιος ο Πρεσβύτερος, συγγραφέας, εγκυκλοπαιδιστής, φυσιοδίφης και φυσικός φιλόσοφος, αναφέρει τα ωφέλη της λεβάντας στη βοήθεια γυναικών με προβλήματα εμεινουρήσεως, στομαχικές διαταραχές, νεφρικές διαταραχές, ίκτερο, υδροπικία και θεραπεία τσιμπημάτων εντόμων. Οι Ρωμαίοι, που αρωματίζονταν αφιδώς, χρησιμοποιούσαν τα αρωματικά έλαια για να αρωματίσουν τα μαλλιά τους, το σώμα τους, τα ρούχα τους, το κρεβάτι τους, τα μπάνια τους, τις στρατιωτικές τους σημαίες και τους τοίχους των σπιτιών τους. Ένα από τα πιο διάσημα αρωματικά έλαιά τους ήταν το ναρντίνουμ, το οποίο περιελάμβανε λεβάντα. Όσο για τις γυναίκες, κρεμούσαν λεβάντα δίπλα στα κρεβάτια τους για να προκαλέσουν ερωτικά πάθη. Το έργο του Διοσκουρίδη περί ύλης ιατρικής χρησίμευσε ως βάση για τους Άραβες γιατρούς που διάβαζαν μεταφράσεις από τη Συρία και την Περσία. Τον 7ο μετά Χριστόν αιώνα, που οι Άραβες κυριάρχησαν στον μεσογειακό πολιτισμό, έφεραν μαζί και τις γνώσεις τους γύρω από την ιατρική. Έτσι, από την Ισπανία εξαπλώθηκαν στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ο μεγαλύτερος και πιο γνωστός γιατρός τους, ο Αμπού Αλί Αλ-Χουσεΐν Ιμπν Αμπνταλάχ Ιμπν Σίνα, γνωστός ως Αβικένας, 980 με 1037 μετά Χριστόν, ανέφερε τις θεραπευτικές χρήσεις της λεβάντας. Στον πρώιμο Μεσαίωνα, το μπάνιο δεν ήταν μια δημοφιλή συνήθεια στην Αγγλία. Και καθώς οι άνθρωποι μύριζαν άσχημα, έγινε δημοφιλής η χρήση αρωματικών ποτάνων. Και βέβαια η λεβάντα ήταν ανάμεσα στα πολύ δημοφιλή βότανα εκείνης της εποχής. Χρησιμοποιήθηκε σε όλους τους χώρους του σπιτιού, συμπεριλαμβανομένων των κουζινών, των τραπεζαριών και των υπνοδωματίων. Λεβάντες και άλλα μυρωδικά βότανα στρώνονταν στο πάτωμα μαζί με καλάμια, βούρλα ή άχυρο, έτσι ώστε να απελευθερώνονται ευχάριστες μυρωδιές όταν οι άνθρωποι περπατούσαν πάνω τους. Φυτά όπως η λεβάντα βοηθούσαν επίσης να κρατήσουν μακριά παράσιτα όπως η ψήλη. Την εποχή των Τιδόρ, ο Ερίκος ο 8ος απαλωτρίωσε τα αγγλικά μοναστήρια και τα διέλυσε. Έτσι, η καλλιέργεια της λεβάντας μετακόμισε από τα μοναστήρια σε οικιακούς κήπους. Οι κυρίες του αρχοντικού χρησιμοποιούσαν λεβάντα για κάθε λογής πράγματα. Τοποθετούσαν ανάμεσα σε σεντόνια, ράβονταν σε σακουλάκια με γλυκά, χρησιμοποιούνταν για να φρεσκάρουν τον αέρα και αναμειγνύονταν με κερί μέλισσας για να κάνουν γυάλισμα επίπλων. Παραδοσιακά φυτευόταν κοντά στο πλισταριό και τα κλινοσκεπάσματα και τα ρούχα τοποθετούνταν πάνω από τα φυτά για να στεγνώσουν ενώ απορροφούσαν τη φρέσκια μυρωδιά της λεβάντας. Ήταν επίσης χρήσιμο στην απόθυση των εντόμων. Η βασίλισσα Ελισάβετ, που αγαπούσε τη λεβάντα, τη χρησιμοποιούσε στο τσάι για να θεραπεύσει τις συχνές ημικρανίες, αλλά και ως άρωμα. Ενθάρρυνε ώστε να αναπτυχθούν φάρμες λεβάντας. Όσο για τη λεβάντα, είναι ένα από τα παλαιότερα αρώματα που χρησιμοποιούνται στην Αγγλία. Η Εριέτα Μαρία, σύζυγος του βασιλιά Καρόλου του Πρώτου, έφερε τα καλλυντικά στην Αγγλική αυλή. Χρησιμοποιούσε λεβάντα σε αρωματικά σαπούνια, ποτπουρί και νερό λεβάντας για το πλύσιμο και το μπάνιο. Στη Γαλλία, ο βασιλιάς Κάρολος ο Έκτος γέμιζε τα μαξιλάρια του καθίσματός του με λεβάντα. Τον 12ο αιώνα, η Hildegard του Bingen, η σημαντικότερη θρησκευτική ηγέτιδα του 12ου αιώνα, παρατήρησε ότι το λάδι λεβάντας ήταν αποτελεσματικό στη θεραπεία των ψυρών και των ψήλων. Στη Γαλλία του 16ου αιώνα, η λεβάντα θεωρούνταν αποτελεσματική και αξιόπιστη προστασία κατά των μολύνσεων. Τον 17ο αιώνα, σημαντικοί βοτανολόγοι όπως ο Τζέραρντ, ο Πάρκινσον και ο Κάλπεπερ έγραψαν για τη λεβάντα. Προκλήθηκε μεγάλο ενδιαφέρον και εμφανίστηκαν πλανώδη πολιτές λεβάντας. Κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Πανούκλας του 1665, η τιμή της λεβάντας ανέβηκε στα ύψη, μιας και θεωρήθηκε ότι προστατεύει από αυτή την τρομερή ασθένεια. Μάλιστα, την εποχή εκείνη, μερικά κλεφτρόνια που καταλύστευαν τα πτώματα όσων πέθαναν από αυτή τη μεταδοτική αρρώστια, έπλαιναν τα ρούχα των πεθαμένων με ένα έγχημα που το είχαν ονομάσει «Ξύδι των 4 κλεφτών». Αυτό το απολυμαντικό έγχημα περιείχε φασκόμηλο, θυμάρι, λεβάντα και δεντρολίβανο. Άλλοι υποστηρίζουν
πως τα κλεφτρόνια άλυφαν και το δικό του σώμα με το απολυμαντικό έγχημα για να προστατευτούν. Η χρήση της λεβάντας ήταν κάτι που άρεσε πολύ στη βασίλισσα Βικτόρια. Μέσα σ' όλα όρισε και η αποκλειστική προμηθεύτρια των προϊόντων λεβάντας για την βασιλική αυλή. Την εποχή εκείνη η λεβάντα ήταν πολύ της μόδας μεταξύ των κυριών. Την αγόραζαν από πλανόδιους πολιτές που την έφερναν από το Μίτσαμ, ένα προάστιο του Λονδίνου που ήταν το κέντρο της παραγωγής λαδιού λεβάντας. Άρχισαν να αποξηραίνουν τη λεβάντα και να τη βάζουν σε σακουλάκια μουσελίνας για τις ντουλάπες. Χρησιμοποιήθηκε επίσης για το πλύσιμο των τοίχων και των επίπλων. Η λεβάντα χρησιμοποιήθηκε για την απόθυση των εντόμων, τη θεραπεία των ψηρών, ως άρωμα και ποτπουρί, σε βερνίκι επίπλων και κατά κάποιο τρόπο ως σπιτική θεραπεία για όλες τις ασθένειες. Εμφανίστηκε και στη φαρμακοποιία του Λονδίνου. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η υπερβολική χρήση της συνέβαλε στην απώλεια της δημοτικότητάς της όταν συνδέθηκε με ηλικιωμένες κυρίες. Κατά τη διάρκεια της Βικτοριανής εποχής, τα αγγλικά προϊόντα λεβάντας γίνονται γνωστά σε όλο τον κόσμο. Ο René Maurice Gattefossé, ένας από τους ιδρυτές της σύγχρονης αρωματοθεραπείας, επαλήθευσε τις θεραπευτικές και αντισηπτικές ιδιότητες της λεβάντας όταν έκαψε άσχημα το χέρι του ενώ εργαζόταν στο εργαστήριό του. Χρησιμοποίησε λάδι λεβάντας, ο πόνος σταμάτησε και το έγκαυμα επουλώθηκε γρήγορα χωρίς μόλυνση ή ουλές. Το έλαιο λεβάντας χρησιμοποιήθηκε για να καλύψει τις πληγές του πολέμου κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν τα ιατρικά αντισηπτικά ήταν σε έλλειψη. Η Προβυγγία είναι πλέον η μεγαλύτερη περιοχή παραγωγής λεβάντας στον κόσμο. Οι Ρωμαίοι την έφεραν πρώτη στην περιοχή. Μέχρι τον 20ο αιώνα, οι Βοσκοί τη συνέλεγαν για να την πουλήσουν στα αρωματοποιεία της Grasse. Λίγο πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι αρωματοποιοί και η γαλλική κυβέρνηση έβλεπαν την παραγωγή λεβάντας ως μέσο για να εμποδίσουν τους ανθρώπους να εγκαταλείψουν την περιοχή. Έτσι, καθάρισαν τους αμυγδαλαιώνες και φύτεψαν λεβάντα. Άλλη παραγωγή είναι η Αυστραλία, η Ισπανία, η Ολλανδία, το Βέλγιο, η Γερμανία, η Βουλγαρία, η Ρωσία, η Ιαπωνία, ο Καναδάς και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Στις μέρες μας τη λεβάντα την απολαμβάνουμε όχι μόνο για το υπέροχο άρωμά της, αλλά χρησιμοποιείται επίσης για να προκαλέσει ύπνο, να ανακουφίσει το άγχος και να ανακουφίσει την κατάθλιψη. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως τσάι για να φτιάξετε κομπρέσες για τον επίδεσμο των πληγών και να εφαρμόσετε στο μέτωπο για να ανακουφίσετε τη συμφόρηση στα ιγμόρια, τους πονοκεφάλους, το hangover, την κούραση, την ένταση και την εξάντληση και με πολλούς άλλους τρόπους που θα δείτε με λεπτομέρειες στη συνέχεια. Είναι ένα από τα πιο δημοφιλή και ευέλικτα αιθέρια έλαια που χρησιμοποιούνται στην αρωματοθεραπεία. Οι δραστικές ουσίες της λεβάντας είναι αιθέριο έλαιο το οποίο περιέχει οξικό λιναλήλιο, οξικό λιναλιλεστέρα, τερπινεόλη, κινεόλη, καμφορά, βορνεόλη, πινένιο, λιμονένιο, τανίνες, κουμαρίνες, κουμαρίνη, ουμπελιφερόνη, φλαβονοειδή, τριτερπενοειδή, ροσμαρινικό οξύ. Τα χρήσιμα μέρη του φυτού με τις δραστικές ουσίες είναι τα λουλούδια, τα φύλλα και το αιθέριο λάδι του. Το φυτό έχει αντισηπτικές, σπασμολυτικές, ορεξιογόνες, χολαγωγές, διουρητικές, κατευναστικές, καταπραϊντικές, τονωτικές και αγχολητικές ιδιότητες. Το αφέψιμο του φυτού συνιστάται για την αντιμετώπιση της δυσπεψίας, του βήχα, του άσθματος, του κοκκίτη, της γρίπης και της λαρυγγίτιδας. Η λεβάντα δρά ως σπασμολυτικό και χρησιμοποιείται για να καταπραίνει το νευρικής αιτιολογίας άλγος του στομάχου. Επίσης, θεωρείται ιδανικό κατά της αϊπνίας και του στρες. Βοηθά τους ασθενείς με ημικρανίες και πονοκεφάλους. Στη λαϊκή ιατρική συνιστάται ακόμα και για τη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης.
Εφαρμόζεται εξωτερικά στο δέρμα για τη θεραπεία της ακμής, των εγκαυμάτων και των πληγών. Για την αϊπνία. Στο παρελθόν, οι άνθρωποι γέμιζαν τα μαξιλάρια τους με λουλούδια λεβάντας για να εξασφαλίσουν ποιοτικό ύπνο. Στις μέρες μας είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο πως η αρωματοθεραπεία με λεβάντα βοηθάει να χαλαρώσετε και να κοιμηθείτε καλύτερα. Μία μελέτη του 2014 που δημοσιεύτηκε στο American Journal of Critical Care διαπίστωσε ότι η αρωματοθεραπεία με λεβάντα μπορεί να είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος για να βελτιώσει την ποιότητα του ύπνου. Επιπλέον, το έλαιο λεβάντας βοηθά στην σταθεροποίηση της διάθεσής σας και στην εξισορρόπηση των δυνατών συναισθημάτων. Βάλτε 3 ή 4 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας σε ένα χαρτομάντιλο και βάλτε το κάτω από το μαξιλάρι σας για να έχετε ένα καλό ύπνο. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε 10 με 12 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας στον διαχύτη αρωματοθεραπείας στην κρεβατοκάμαρά σας. Και αν υποφέρετε από αϊπνίες, μην παραλείψετε να δείτε το σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι. Όσο για τον σύνδεσμο, βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Για τους πονοκεφάλους. Αν υποφέρετε από πονοκεφάλους έντασης ή ημικρανίες, το έλαιο λεβάντας μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως φυσική εναλλακτική λύση στα αναλγητικά φάρμακα. Και αυτό γιατί έχει αναλγητικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση του πόνου. Επιπλέον, χαλαρώνει τους τεντωμένους μυς που συχνά ευθύνονται για τον πονοκέφαλο. Μία μελέτη του 2012 που δημοσιεύτηκε στο European Neurology υποδηλώνει ότι η εισπνοή αιθέριου ελαίου λεβάντας είναι μια αποτελεσματική και ασφαλής θεραπεία για τους πονοκεφάλους. Βάλτε μερικές σταγόνες λάδι λεβάντας σε ένα μαντίλι και εισπνεύστε τη μυρωδιά για γρήγορη ανακούφιση από τον πονοκέφαλο. Μια άλλη επιλογή είναι να αναμίξετε 2 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας σε μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο και να κάνετε μασάζ στο μέτωπό σας με αυτό. Αφέψιμα για τον πονοκέφαλο. Βάλτε 1 κουταλιά λουλούδια σε ένα φλιτζάνι νερό βραστό. Το αφήνετε 10 λεπτά. Από αυτό πίνετε 3 φλιτζάνια τη μέρα με μικρές γουλιές ανάμεσα στα γεύματα. Μπορείτε επίσης, σε περίπτωση πονοκεφάλου ή λιποθυμίας, να χρησιμοποιήσετε τσάι λεβάντας για κρύες κομπρέσες στους κροτάφους. Επίσης, στο κανάλι υπάρχουν άλλα 2 βίντεο για τον πονοκέφαλο που μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο. Για τις μυκητιάσεις. Το έλαιο λεβάντας είναι επίσης αποτελεσματικό για την καταπολέμηση των μυκητιάσεων. Μία μελέτη του 2011 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Medical Microbiology διαπίστωσε ότι το έλαιο λεβάντας έχει ισχυρές αντιμυκητιακές επιδράσεις έναντι στελεχών μυκήτων που προκαλούν κοινές λοιμώξεις του δέρματος και των ηχιών. Βοηθά επίσης να καταπραίνει τον κνισμό του δέρματος, μικρές πληγές, κοψίματα, μόλοπες ή εγκάβματα και μειώνει τον κίνδυνο δημιουργίας σουλών. Αναμίξτε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας σε ένα κουταλάκι του γλυκού ελαιόλαδο. Χρησιμοποιήστε ένα βαμβάκι για να εφαρμόσετε το διάλειμμα στην μολυσμένη περιοχή. Αφήστε το να δράσει για τουλάχιστον 30 λεπτά, στη συνέχεια ξεπλύνετε με χλιαρό νερό και στεγνώστε το καλά. Επαναλάβετε 2 φορές την ημέρα μέχρι να απαλλαγείτε εντελώς από τη μόλυνση. Στο κανάλι υπάρχει βίντεο για τους μύκητες νυχιών. Τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για το άγχος και τον πανικό. Το αιθέριο έλαιο λεβάντας λειτουργεί ως ηρεμιστικό και βοηθά στη μείωση του άγχους καθώς και των κρίσεων πανικού. Αποσπά επίσης την προσοχή σας από καταστάσεις που προκαλούν άγχος. Επιπλέον, βοηθά στην καταστολή της διέγερσης της καρδιάς και μειώνει την υψηλή αρτηριακή πίεση. Δείτε στη συνέχεια 5 απλά κόλπα για να χαλαρώσετε. Βάλτε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας σε ένα μπολ με ζεστό νερό και εισπνεύστε τον ατμό για να απαλύνετε το άγχος. Τρίψτε μερικές σταγόνες λάδι λεβάντας στους κροτάφους σας για να σας βοηθήσει να χαλαρώσετε.
Προσθέστε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο στο λάδι που κάνετε μασάζ και χρησιμοποιήστε το για να κάνετε μασάζ στο λαιμό, την πλάτη και τους ώμους σας. Βάλτε 3 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας σε ένα κομμάτι βαμβάκι και εισπνεύστε για 5 λεπτά καθημερινά για 1 μήνα. Βάλτε 2 σταγόνες έλαιο λεβάντας σε ένα κομμάτι βαμβάκι και τοποθετήστε στο μαξελάρι όλη τη νύχτα για 1 εβδομάδα. Στο κανάλι υπάρχουν 3 βίντεο σχετικά με το άγχος και την κατάθλιψη. Αν θέλετε να τα δείτε, ο σύνδεσμος βρίσκεται από κάτω. Για αναπνευστικά προβλήματα. Το έλαιο λεβάντας μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί για να ανακουφίσει τα αναπνευστικά προβλήματα. Οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές του μπορούν επίσης να βοηθήσουν στην ενίσχυση της ικανότητάς σας να αποφύγετε τις κρίσεις ασθματος. Μία μελέτη του 2014 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Life Sciences διαπίστωσε επίσης ότι η εισπνοή αιθέριου ελαίου λεβάντας μπορεί να βοηθήσει στην καταστολή της αλλεργικής φλεγμονής των αεραγωγών και μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία του βρονχικού ασθματος. Επιπλέον, το έλαιο λεβάντας μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία αναπνευστικών προβλημάτων όπως κρυολόγημα, γρίπη, βρονχίτιδα και λοιμώξεις του λαιμού. Αναμίξτε 5 ή 6 σταγόνες έλαιο λεβάντας σε 2 κουταλιές της σούπας λάδι μεταφοράς όπως λάδι χοχόμπα ή ελαιόλαδο και τρίψτε απαλά το μείγμα στο στήθος σας 2 φορές την ημέρα για μερικές ημέρες. Μπορείτε επίσης να δοκιμάσετε τη θεραπεία εισπνοής ατμού με αιθέριο έλαιο λεβάντας. Μια άλλη επιλογή είναι να προσθέσετε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας στο διαχύτη ή τον αρωματιστή. Στο κανάλι υπάρχουν βίντεο για τη δύσπνοια, τον βήχα και το κρυολόγημα που μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται από κάτω. Ανακουφίζει από τον πόνο. Το έλαιο λεβάντας έχει αναλγητικές καθώς και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του πόνου, του ειδήματος και της φλεγμονής. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για να θεραπεύσετε τους πόνους των μειών, τον πόνο στα πόδια, τον πόνο της αρθρίτιδας, ακόμη και έναν πόνο στην πλάτη. Ένα τακτικό μασάζ με ελαιόλαδο αναμεμειγμένο με λίγες σταγόνες ελαίου λεβάντας μπορεί να προσφέρει ανακούφιση από πόνους στις αρθρώσεις και στους μυς. Προσθέστε αρκετές σταγόνες ελαίου λεβάντας στο νερό του μπάνιου και μείνετε στην μπανιέρα για 10-15 λεπτά για να κρατήσετε μακριά τους πόνους. Δείτε επίσης ένα βίντεο σχετικά με τον πόνο από τα πολλά που υπάρχουν στο κανάλι. Ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Για μόλυνση από σταφυλόκοκκο. Η μόλυνση που προκαλείται από βακτήρια σταφυλόκοκκου μπορεί να αντιμετωπιστεί με λάδι λεβάντας λόγω των ισχυρών αντιμικροβιακών και αντιφλεγμονωδών ιδιοτήτων του. Τα βακτήρια του σταφυλόκοκκου μπορούν να προκαλέσουν μία σειρά από σοβαρά δερματικά προβλήματα. Βάλτε 2 ή 3 σταγόνες λάδι λεβάντας σε μία μπατονέτα και ταμπονάρετε στην πληγήσα περιοχή. Αφήστε το να δράσει για 30 λεπτά πριν το ξεπλύνετε. Επαναλάβετε 2 φορές την ημέρα για αρκετές ημέρες. Μια άλλη επιλογή είναι να αναμίξετε μερικές σταγόνες ελαίου λεβάντας σε ένα κουταλάκι του γλυκού gel aloe vera και να το εφαρμόσετε στην πληγήσα περιοχή. Αφήστε το να καθίσει για 1 ώρα πριν το ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Κάντε αυτή τη θεραπεία 2 φορές την ημέρα για αρκετές ημέρες. Λειτουργεί ως φυσικό εντομοαποθητικό. Το έλαιο λεβάντας λειτουργεί ως φυσικό εντομοαποθητικό για να κρατήσει μακριά σας έντομα όπως ψήλι, κουνούπια, μαύρες καθάρια, σκόρη και μύγες. Εφαρμόστε μερικές σταγόνες ελαίου λεβάντας σε διάφορα γυμνά σημεία του δέρματος πριν βγείτε σε εξωτερικούς χώρους. Πριν εφαρμόσετε το λάδι απευθείας στο δέρμα σας, κάντε δοκιμή σε κάποιο σημείο για να βεβαιωθείτε πως δεν υπάρχει πρόβλημα. Σε αντίθεση με άλλα αιθέρια έλαια, το έλαιο λεβάντας είναι απαλό και μπορεί να χρησιμοποιηθεί απευθείας στο δέρμα. Ωστόσο, εάν προκαλεί ερεθισμό του δέρματος, τότε ανακατέψτε μερικές σταγόνες ελαίου λεβάντας σε ένα λάδι φορέα, όπως το ηλιέλαιο, και τρίψτε το απαλά στο δέρμα σας. Μπορείτε ακόμη να ρίξετε μερικές σταγόνες λάδι λεβάντας σε ένα βαμβάκι και να το βάλετε στις ντουλάπες και τα συρτάρια σας για να κρατήσετε μακριά τα έντομα και τους κόρους. Επίσης, μπορείτε να προσθέσετε λεβάντα και άλλα αιθέρια έλαια στα σπιτικά εντομοαποθητικά σας.
Δείτε επίσης πώς μπορείτε να αποθήσετε μύγες, κουνούπια, κατσαρίδες, μυρμήγκια και σκνίπες σε άλλα βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι. Όπως πάντα, οι σύνδεσμοι είναι κάτω από τούτο το βίντεο. Προωθεί την αναγέννηση των μαλλιών. Η γυροειδής αλοπεκία, τριχοφάγος, μια αυτοάνωση ασθένεια που προκαλεί την πτώση των μαλλιών από το κεφάλι ενός ατόμου σε μπαλώματα, μπορεί να αντιμετωπιστεί με αιθέριο έλαιο λεβάντας. Μία μελέτη του 1998 που δημοσιεύτηκε στο Archives of Dermatological Research προτείνει ότι το λάδι λεβάντας που χρησιμοποιείται μαζί με άλλα αιθέρια έλαια, όπως το θυμάρι, το δεντρολίβανο και το ξύλο κέδρου, είναι μία αποτελεσματική θεραπεία για την γυροειδή αλοπεκία. Άλλες χρήσεις. Για εξωτερική χρήση σαν αντισηπτικό, αντιρευματικό κτλ. Βράζετε μία χούφτα λουλούδια σε 1 λίτρο νερό για 10 λεπτά. Για πλύσεις του κόλπου σε λευκόρια το αραιώνετε με άλλο 1 λίτρο νερό. Για δερματικές παθήσεις και ξερό έκζεμα κάνετε μια αλυφή βάζοντας στον ατμό μπέμαρι μια χούφτα λουλούδια λεβάντας και μισό λίτρο παρθένο ελαιόλαδο. Τα αφήνετε να μουσκέψει όλη τη νύχτα και το σουρώνετε από τουλουπάνι. Για τον αιμινοροϊκό πόνο, 3 σταγόνες λάδι λεβάντας στα χέρια και εισπνέετε κάθε 6 ώρες ή τοποθετείτε 3 σταγόνες ελαίου σε 1 κομμάτι βαμβάκι και εισπνέετε για 30 λεπτά καθημερινά για τις πρώτες 3 μέρες της εμμηνουρήσεως. Εναλλακτικά, 2 ml ελαίου λεβάντας που εφαρμόζεται στην κοιλιά για 15 λεπτά ως μέρος μασάζ αρωματοθεραπείας κατά τη διάρκεια της εμμηνουροϊκής περίοδου. Για την κατάθλιψη, 5 ml αρωματοθεραπευτικού ελαίου που περιέχει λεβάντα, γλυκό πορτοκάλι και περγαμόντο για μασάζ στο πάνω μέρος του σώματος 2 φορές την εβδομάδα για 8 εβδομάδες. Αν και το έλαιο λεβάντας θεωρείται ασφαλές για χρήση στο δέρμα, κάνετε πάντα μια δοκιμή για να αποκλείσετε την πιθανότητα αλλεργικής αντίδρασης. Επίσης, συμβουλευτείτε το γιατρό σας πριν χρησιμοποιήσετε αυτό το λάδι κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Η από του στόματος χορήγηση του βοτάνου μπορεί να προκαλέσει δυσκυλιότητα και πονοκέφαλο, ενώ η εφαρμογή του στο δέρμα μπορεί να οδηγήσει σε δερματικό ερεθισμό. Σε μεγάλες τοξικές δόσεις είναι ερεθιστική. Ειδικά οι στομαχικοί απαγορεύεται να κάνουν οποιαδήποτε χρήση λεβάντας γιατί ερεθίζει το στομάχι. Επίσης, το αιθέριο λάδι της σε μεγάλες δόσεις είναι ναρκωτικό που μπορεί να προκαλέσει θάνατο. Γι' αυτό αρκεστείτε στην εξωτερική χρήση όσον αφορά το λάδι. Τέλος, δεν πρέπει να πίνετε πολύ συχνά έγχυμα λεβάντας γιατί μπορεί να προκαλέσει κολικό. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.